Καλησπέρα σας. Καλώς τον κύριο Καρύδη μας. Πριν ξεκινήσουμε, ήθελα να σας ενημερώσω ότι η Διεύθυνση της Πινακοθήκης ζήτησε να σας ανακοινώσω τη συγγνώμη της για αυτή την αλλαγή που έγινε, εφόσον ήταν εχθές η εκδήλωση. Δεν μ' ακούτε τώρα? Δεν φταίω εγώ, τι άλλο να κάνω. Τώρα μ' ακούτε? Λοιπόν, θέλω να σας ενημερώσω ότι η Διεύθυνση της Πινακοθήκης ζήτησε να σας ανακοινώσω τη συγγνώμη της για την αλλαγή της ημερομηνίας της σημερινής εκδήλωσης, η οποία ήταν να γίνει εχθές και δεν έγινε, και γενικά για την αναστάτωση που αυτό μας προκάλεσε. Ο λόγος εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου της Εταιρείας Γραμμάτων και Τεχνών Πειραιά, θέλω να καλωσορίσω και να ευχαριστήσω για την παρουσία σας όλους εσάς που είσαστε εδώ πέρα. Πάνω απ' όλα τον Δήμαρχό μας, τον κύριο Μόραλη, την Αντιδήμαρχο κυρία Μπουρδάκου, τον Αντιδήμαρχο κύριο Καρύδη, τον Πρόεδρο του Πνευματικού Κέντρου Φίλων, τον κύριο Νικόλαο Σοφιανό, την Πρόεδρο των Στάσου κοντά μας, των απόρων καρκινοπαθών του νοσοκομείου Μεταξά, την κυρία Ελένη Μισιτζή, και όλους εσάς που μας έχετε τιμήσει με την παρουσία σας. Ποιοι είμαστε? Ίσως κάποιοι δεν γνωρίζουν. Ιδρυθήκαμε το 1976 από τον Νικηφόρο Βρετάκο και τον Κωνσταντίνο Βρετάκο, τον Μιχάλη Κάση, τον Αλέκο Χρυσοστομίδη, τον Παναγιώτη Τσουτάκο, τον Μιχαλή Νικολινάκο, τον Λάμπρο Βολανάκη, τον Στέλιο Γεράνη και άλλους σημαντικούς ανθρώπους των γραμμάτων και των τεχνών. Σκοπός μας είναι να συνεχίσουμε το όραμα των ιδρυτών, το οποίο είναι η διάδοση και η καλλιέργεια των πολιτιστικών αξιών, η εξύψωση του πνευματικού, μορφωτικού και αισθητικού επίπεδου των κατοίκων και της νεολαίας του Πειραιά. Γι' αυτό προκυρήσουμε λογοτεχνικούς διαγωνισμούς, οι οποίοι έχουν γίνει διεθνείς γιατί έχουμε συμμετοχές και από το εξωτερικό. Κάνουμε σεμινάρια δημιουργικής γραφής, σεμινάρια γεωγραφίας, σεμινάρια διαχείρισης άγχους στα λύκεια του Πειραιά στα παιδιά τα οποία πρόκειται να δώσουν εξετάσεις για τις Πανελλήνιες. Επίσης, μιλάμε στα παιδιά που έχουν στα ναυτικά επαγγέλματα κατεύθυνση στα ΕΠΑΛ του Πειραιά, τι σημαίνει ναυτικό επάγγελμα, βιωματικά τι σημαίνει από ανθρώπους ειδικούς. Συνεργαζόμαστε με το Δήμο Πειραιά και το Εμπορικό και Βιομηχανικό Επιμελητήριο, την Περιφέρεια Αττικής και φυσικά τη Δημοτική Πινακοθήκη Πειραιά. Όλες τις προσπάθειές μας, οι οποίες είναι ανιδιοτελείς, τις έχουμε βάλει κάτω από την ομπρέλα του κινηθμού ανιδιοτέλειας. Είναι δηλαδή μία κίνηση ανιδιοτέλειας, όλα αυτά που προσφέρουν τα μέλη μας, γιατί είναι όλα δωρεάν. Σήμερα είμαστε όλοι εδώ γιατί κάτι μας ενώνει. Και αυτό είναι ο πολιτισμός. Και στην προκειμένη περίπτωση ο πολιτισμός της τέχνης, της ποίησης και της μουσικής, που συμβολικά θα γίνουν το κανάλι για ένα μικρό αφιέρωμα αγάπης και μία έκφραση ευχαριστίας προς τους υγειονομικούς μας. Αυτούς τους ανθρώπους που κατάφεραν να κόψουν πολλές φορές τις γέφυρες του θανάτου, να αναμετρηθούν μαζί του για να κρατήσουν τους ασθενείς τους ζωντανούς, όχι μόνο μέσω του COVID, αλλά και όποτε χρειάστηκε. Αυτούς τους υπέροχους ανθρώπους που ταγμένοι στον όρκο του Ιπποκράτη ξεπερνούν τον εαυτό τους, γιατί ο συνάνθρωπός τους είναι πάνω και από αυτούς τους ίδιους. Αυτούς τους υπέροχους ανθρώπους που πολλές φορές δυστυχώς έχουν πληρώσει με την ίδια την υγεία τους και στη χειρότερη περίπτωση με την ίδια τη ζωή τους, με τελευταίο παράδειγμα δυστυχώς το σύμπαν της Λιβύης. Όλοι οι υγειονομικοί, σε όποια θέση και αν υπηρετούν, στα νοσοκομεία, είτε είναι στο φαρμακείο τους, είτε στο γιατρείο τους, μας ανακουφίζουν, μας συμπαραστέκονται και στις δύσκολες στιγμές μας δεν νιώθουμε μετέωροι γιατί τους έχουμε κοντά μας. Πώς μπορούμε να τους απευθύνουμε ένα τρυφερό ευχαριστώ αγάπης, αν όχι μέσα από τη μουσική και την ποίηση? Πώς να μην προβάλλουμε και τις ευαισθησίες τους στην γραφή της ποίησης ή στην απαγγελία που θα τους ακούσουμε? Ευαισθησίες που είναι μερικά από τα συστατικά που τους οδήγησαν να επιλέξουν το επάγγελμα του υγειονομικού. Αγαπημένοι μας υγειονομικοί, δεχτείτε σαν μια αγκαλιά αγάπης αυτό το αφιέρωμα προς εσάς, που το αξίζετε και αυτό, αλλά και άλλα τόσα. Ευχαριστούμε τους κυρίους και τις κυρίες που θα μοιραστούν τις απαγγελίες εδώ πέρα, τον δόκτωρα Αγαπητό Μανώλη, που είναι καθηγητής του Πανεπιστημίου Αθηνών, τη δόκτωρα Αγραπίδου Μαρία, που είναι οδοντίατρος αντιπρόεδρος Υγείας της Γυναικών Ευρωπαϊκής Ένωσης και πρόεδρος Επιτροπής του Περιοδικού Οδοντιατρικού Συλλόγου Πειραιώς, τον κύριο Θανασίου Αρσένη, το φαρμακοποιό, την κυρία Κτενά Αγαπητού Νανά,
η οποία είναι οδοντίατρος υγιεινολόγος, δάκτορ ιατρικής σχολής ΕΚΠΑ και αντιπρόεδρος των Ερυθρό Σταυρό του Πειραιά, τον κύριο Κωνσταντινίδη Μάνου, φαρμακοποιό, πρόεδρο του Ελληνικού Σταυρού Πειραιά, την κυρία Μποκουβάλα Μαρία, γιατρό γενικής ιατρικής με Master of Science, διοίκησης μονάδων υγείας, την κυρία Παπαντονάκου Κλέρη, φαρμακοποιό και τα υπέροχα μέλη μας, τον δόκτορα Διονύση Βαλιανάτο, γιατρό κοινωνιολόγο, ειδικής κοινωνικής ιατρικής με 2 μάστερς και συγγραφέα που έχει πάνω από 23 βιβλία στο ενεργητικό του, και τον εξαιρετικό Βασίλειο Θεοφιλίδη, ο οποίος εκτός πολλών άλλων είναι και μουσικός, ο οποίος αγκάλιασε με θέρμη τη σημερινή μας εκδήλωση και διάλεξε τα πιο όμορφα μουσικά κομμάτια που θα μπορούσαν να συνοδεύσουν τις απαγγελίες των υγειονομικών μας. Σας ευχαριστώ και ο λόγος είναι στο συντονιστή της εκδήλωσης, που ήταν και εμπνευστής αυτής της εκδήλωσης, τον Διονύση Βαλιανάτο. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Χαιρετώ και εγώ με τη σειρά μου αυτό το ευγενές κοινό, τους υπέροχους αυτούς πειραιώτες που μας τιμούν σήμερα με την παρουσία τους. Τους επισήμους μας, κύριε Δήμαρχε, η εκδήλωση αυτή αφιερωμένη από εμάς για σας και από εσάς για μας, για την ευκαιρία που μας δώσατε να βρισκόμαστε σήμερα εδώ. Αποδεικνύεται με αυτή την κίνησή σας ότι υπάρχει ακόμα κοινό που νοιάζεται και θέλει και νιώθει τον πολιτισμό, να τον έχει δίπλα του και να συμμετέχει στις εκδηλώσεις αυτής της όμορφης πόλης. Όπως είπε και η πρόεδρος μας, η κυρία Παυλάκου, σήμερα μία παρέα υγειονομικών, αποτελούμενη από 3 γιατρούς, 3 φαρμακοποιούς και 2 οδοντίατρους, αποφασίσαμε με αυτή τη συνάντηση να εκδηλώσουμε τη συμπαράστασή μας και την έγνοια μας στον αγώνα όλων των συναδέλφων με ποιητικές εκφράσεις ομορφιάς και γεμάτη ζωή κόντρα στις δύσκολες εποχές της πανδημίας, των καταστροφικών φαινομένων και της κατήφιας που διαβιούμε. Για μια λοιπόν ιδιαίτερη βραδιά, αλλιώτικη από τις άλλες, ελάτε για λίγο μαζί μας σε ένα ταξίδι στο όνειρο, που ξεκινάει από μια παρότρινση για γέλιο και χαρά που έχουμε όλοι τόσο ανάγκη. Με αυτή την κίνηση αποδεικνύουμε ότι εμείς οι γιατροί δεν είμαστε μόνο λευκές ποδιές, σύριγγες, βαμβάκια και χάπια. Έχουμε και ένα συναισθηματισμό, τον οποίο τον εκφράζουμε πλουσιοπάροχα και το ξέρετε, γιατί είμαστε πάντα δίπλα σας σε ό,τι χρειαστείτε και θα συνεχίσουμε να είμαστε, γιατί αυτό είναι το κοινωνικό μας έργο. Και μια και αναφέρθηκε προηγουμένως για γέλιο και χαρά, με το smile λοιπόν του Τσάρλι Τσάμπλιν και το ποίημα μου «Γέλα Παλιάτσο» από την πρώτη ποιητική μου ανθολογία, αγαπητέ μαέστρο Βασίλη Θεοφιλίδη, σας ακολουθούμε. Αν αισθανθείς την ύπαρξή σου συντρίμμια από τον πόνο και τα μάτια σου υγρά, γέλασε. Γέλασε πάνω στον πόνο σου, στην απέραντη μοναξιά της ψυχής σου. Όσοι σε βλέπουν θα πούν ότι είναι από ευτυχία. Επειδή έτσι πρέπει να γελάς με τον πόνο σου και να μην ξέρουν οι άλλοι ποτέ τι κρύβεις. Γι' αυτό φρόντισε να κλαις τη βροχή. Τότε τα δάκρυα δεν φαίνονται. Και μη μισείς τον εαυτό σου. Δεν είναι πάντα αυτός η αιτία της δυστυχίας σου.
πως επίσης μη χαρίζεις την ευτυχία σου, δεν θα βρεις άλλη. Πάντως, όταν τα δάκρυα κυλούν στο πρόσωπό σου, μην απορείς. Σκέψου μόνο αν αξίζει να κλαις. Γι' αυτό λοιπόν, γέλα παλιάτσο στο τσίρκο της ζωής. Γέλα. Ήθελα ο υπέροχος δήμαρχός μας να μπει μετά από μια διαδικασία όμορφη τέτοια, αλλιώτικη από αλλού που πηγαίνετε πάντα, και σας περιμένουμε. Καλησπέρα σε όλους και από μένα. Δεν θέλω να διακόψω το πρόγραμμα το οποίο ξεκίνησε, γιατί σήμερα ήρθαμε να ακούσουμε ένα ωραίο πιάνο και ωραίες απαγγελίες από τους γιατρούς μας ή τα μέλη των υγειονομικών. Να συγχαρώ την Πρόεδρο πρώτα και την εταιρεία Γραμμάτων Κοινών του Πειραιά, η οποία τρίθηκε αυτούς τους σημαντικούς ανθρώπους που ακούσαμε πριν λίγο από την Πρόεδρο και έχει ένα σημαντικό έργο στο κομμάτι του πολιτισμού στην πόλη μας. Να συγχαρώ λοιπόν για τη γενικότερη δραστηριότητα της εταιρείας, αλλά και για τη σημερινή πρωτοβουλία. Νομίζω όλοι ξέρουμε τι προσφέρουν οι γενικότερα οι υγειονομικοί στη χώρα, πόσο μάλλον βέβαια τα 2-2,5 χρόνια της πανδημίας, που πραγματικά νομίζω περιβάλλατε όλοι αυτούς. Αφήσατε οικογένειες, διακινδυνεύσατε, αφιερωθήκατε στο κομμάτι αυτό και νομίζω όλοι χρωστάμε μια ευγνωμοσύνη. Αλλά νομίζω αυτός ο συνδυασμός σήμερα μεταξύ της εταιρείας Γραμμάτων και των υγειονομικών είναι μια ωραία πρωτοβουλία. Εγώ θέλω να πω ότι ξέρετε, ως Δημοτική Αρχή προσπαθούμε και εμείς να αναδείξουμε τον πολιτισμό στην πόλη μας. Είναι βασικό στοιχείο του Πειραιά. Ο Πειραιάς, αν θέλει να δείξει κάτι προς τα έξω, η ιστορία του, ο πολιτισμός του και οι άνθρωποι του. Αυτά είναι τα βασικά χαρακτηριστικά. Νομίζω λοιπόν ότι και με τις δομές πολιτισμού τις οποίες έχουμε και δημιουργούνται στην πόλη μας, ενώ το Δημοτικό Θέατρο, το Αρχαιολογικό Μουσείο, το Ναυτικό Μουσείο, την Ξυλαποθήκη, το Μουσείο Ελλήνων Αρχαιοτήτων που πρόκειται να γίνει στο λιμάνι, το Μουσείο Μεταναστευτικής Πολιτικής στην Πέτρινη Αποθήκη, αλλά και με τους φορείς πολιτισμού, όπως είναι και η Εταιρεία Γραμμάτων και Τεχνών, προσπαθούμε πραγματικά να κάνουμε ένα πλέγμα πολιτισμού και αυτό να το συνδέσουμε και να το αναδείξουμε. Αυτή είναι η προσπάθειά μας. Άλλο ότι τα καταφέρνουμε, άλλο ότι κάποια προβλήματα μας υπερβαίνουν, αλλά νομίζω ότι είμαστε σταθερά στην κατεύθυνση αυτή και νομίζω ότι έχουμε να επιδείξουμε και εμείς, αγαπητοί Πρόεδρε, σημαντικά πράγματα στον πολιτισμό τα τελευταία χρόνια στην πόλη μας. Επαναλαμβάνω και με ένα βαρχίδα το Δημοτικό Θέατρο και με το Βεάκιό μας και με εκδηλώσεις πολιτισμού μέσα στην πόλη, μέσα στην κοινωνία, στις γειτονιές, αλλά επαναλαμβάνω και με τους φορείς πολιτισμού που είναι σημαντικοί και αρκετοί στην πόλη μας. Οπότε εύχομαι καλή επιτυχία και στη σημερινή εκδήλωση που θεωρώ θα είναι εξαιρετική και στη συνέχεια των δραστηριοτήτων της εταιρείας Γραμμάτων και Τεχνών. Θα ακούσουμε ορισμένες απαγγελίες. Ξέρετε, είμαστε σε μια προεκλογική περίοδο και όλοι μας τρέχουμε να προλάβουμε όλα. Θα καθίσουμε να ακούσουμε ορισμένες ωραίες εκτελέσεις, όπως αυτή του κ. Βαλιανάτου. Μας εξέπληξε νομίζω προηγουμένως. Γνωρίστηκα με τον κ. Βαλιανάτου πριν λίγες εβδομάδες, θα έλεγα, οι μήνες. Τον γνώρισα ως γιατρό. Βλέπω ότι όμως και στις απαγγελίες είναι εξαιρετικός. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ και να ρίξω και εγώ εκ μέρους της Πινακοθήκης συγγνώμη για την αλλαγή της ομιλίας, η οποία σας ταλαιπώρησε λίγο. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ. Πρέπει να σας αναφέρω ότι απόψε, εκτός από τους υγειονομικούς οι οποίοι έχουν αυτή την ομορφιά να απαγγείλουν, έχουμε και συναδέλφους οι οποίοι έχουν ανέβει στο παλκοσένικο. Έχουν παίξει πάνω στο σανίδι. Και θα σας πούν με τη σειρά τους τώρα ο καθένας, όπου έχουμε τον κύριο Κωνσταντινίδη τον Μάνο, έχουμε την Κλέρη, την Παπαντονάκου και έχουμε και τη Μαρία την Αγρυπίδη προς το παρόν. Τους υπόλοιπους σας γνωρίσετε σε άλλη συνάντηση που θα κάνουμε με τα υπόλοιπα καλλιτεχνικά μας. Μάνο. Καλησπέρα σας. Το ζήτησε. Θεατράλε, λέει. Θα το κάνω. Θα προσπαθήσω. Χριστιανόπουλος Ντίνος. Η θάλασσα. Il mare è come l'amore. Η θάλασσα είναι σαν τον έρωτα. Μπαίνεις και δεν ξέρεις αν θα βγεις. Πόσοι δεν έφαγαν τα νιάτα τους
σε μοιραίες βουτιές, θανατερές καταδύσεις, γράμπες, πηγάδια, βράχια αθέατα, ρουφίχτρες, καρχαρίες, μέδουσες. Αλίμον όμως, αν κόψουμε τα μπάνια, μόνο και μόνο γιατί πνίγηκαν όσοι δεν ήξεραν. Αλίμονο αν προδώσουμε τη θάλασσα, επειδή έχει τρόπους να μας καταπίνει. Η θάλασσα είναι σαν τον έρωτα. Χίλιοι τη χαίρονται, ένας την πληρώνει. Εκλεκτό και αγαπημένο ακροατήριο. Εκεί που έφτασαν οι επαγγελματίες, δεν χρησιμοποιήσω μικρόφωνο. Εκεί που έφτασαν οι επιστήμονες και οι επαγγελματίες, κουρασμένοι και καταϊδρωμένοι, οι ποιητές ήλθαν πετώντας ανάλαφροι. Έτσι και εγώ σήμερα στη δουλειά μου, παλεύοντας με τη ζωή και το θάνατο, αφιέρωσα τόσες πολλές ώρες. Και τώρα ήρθα εδώ να απαγγείλω ορισμένα δικά μου ποίηματα που επί της ουσίας έχουν τον ίδιο σκοπό. Μιλούν για το ίδιο πράγμα. Για την αγάπη, για τη ζωή, για το θάνατο. Και ένα από αυτά θα σας πω τώρα. Η φθινοπορεινή βροχή. Τα ποίηματα αυτά τα έγραψα το 1978-1979, πριν 45 χρόνια, όταν ήμουν στρατιώτης και αγροτικός γιατρός. Φθινοπορεινή βροχή. Σαν κλάψιμο μικρού παιδιού ξέσπασες φθινοπορεινή βροχή πάνω στη στέγης μου τα κεραμίδια. Ίσα που δρόσισες της αυλής μου το φούλι, του κάμπου τον αμάραντο και του λιβαδιού το ζιντιλίκι. Πικρόχολα σου χαμογελούσε ο ήλιος πριν γύρει μέσα από τα ρόδινα νέφαλα και εγώ ανάμεσά σου, περπατώντας πάνω στο νοτισμένο χώμα, σε γεύομαι σαν θεία μετάληψη και εφραίνομαι στη θύμηση μιας αγάπης που ήλθε και έφυγε σαν φθινοπορεινή βροχή μια τέτοια εποχή. Καλησπέρα και από μένα. Εύχομαι να περνάτε καλά μέχρι τώρα. Εγώ θα σας απαγγείλω ένα δικό μου ποίημα, το οποίο είναι μελοποιημένο. Έχει γραφτεί για τις ανάγκες ενός θεατρικού έργου, το οποίο συγγραφής είμαι εγώ και ο Χρήστος ο Αρφάνης, σκηνοθέτης και σεναριογράφος, και είναι για τις κακοποιημένες γυναίκες. Μιλάει λοιπόν για μια γυναίκα η οποία ερωτεύτηκε, αγάπησε, είχε τον αγγελό της, ο οποίος στη συνέχεια έγινε δυστυχώς φυλακή. Κάποτε ήσουν εσύ, η αγάπη μου η πιο μεγάλη, και είχες για χέρια σου δύο τεράστια μεγάλα φτερά. Τ' άνοιγες και έμπαινα στην αγκαλιά σου γεμάτη αγάπη. Γέμιζε τόση αγάπη ζωή μου και τόση χαρά. Μη με κοιτάς, δεν φοβάμαι. Μη με κοιτάς, μη μου μιλάς, μη με κοιτάς. Μη με κοιτάς, δεν φοβάμαι. Μη με κοιτάς, μη μου μιλάς, μη με χτυπάς. Τώρα που έφυγε η αγάπη εκείνη η τόσο μεγάλη και τα φτερά σου γινήκαν
λεπίδες μεγάλες μακριές, μάτωσαν και την καρδιά μου που στάζει τώρα πια φαρμάκι και η ζωή μου έχει γίνει σκοτάδι και μια φυλακή. Μη με κοιτάς, δεν φοβάμαι, μη με κοιτάς, μη μου μιλάς, μη με κοιτάς, μη με κοιτάς, δεν φοβάμαι, μη με κοιτάς, μη μου μιλάς, μη με χτυπάς. Το ποίημα είναι και μελοποιημένο. Την επόμενη φορά θα ακούσετε και την μουσική. Καλησπέρα σας. Είμαι η Μαρία Κουκουβάλα, είμαι γιατρός και θα σας απαγγείλω ένα ποίημα δικό μου, το οποίο έγραψα με αφορμή τα θύματα των προσφάτων του δράματος αυτός με τις πλημμύρες που συνέβησαν πρόσφατα. Τις πλημμύρες στη Θεσσαλία. Λέγεται «Ονείρου Πέπλος». Βουβοί συνεχίζαν το δρόμο, άντρες, γυναίκες και παιδιά με γυμνά τα πόδια, στις φωλιάς του αχέρωτα, τα ριχά θολά νερά. Προχωρούσες κι εσύ με μαύρες φεγγαρόπετρες στα μάτια σου τα σβησμένα, του γκρίζου παγωμένου ορίζοντα ταινίζοντας απόλυτο κενό, δίπλα στο ερμή τα φτεροτάπια σανδάλια. Κανένας παφλασμός, ούτε φωνή, ούτε κλάματα ακούγονταν στη διαδρομή που μοναχά ο Μένικος δίχως να δώσει ο βολός το χάροντα διέσχισε. Από το φως σου φώναξα για να με δεις, μα εσύ με τη ζωή που χάνεται το θλιβερό παράπονο. Απ' το λαιμό μ' άρπαξες να με πάρεις μαζί σου, στα άκτορα της Περσεφόνης. Με φως σε τράβηξα πίσω, με φως στο φως σας ξαναπήρα. Για να φύγω πρώτα εγώ, είπα στον Ερμή, που δέχτηκε τη συμφωνία. Καλησπέρα σας. Είμαι η Κλέρη Παπαντονάκου, φαρμακοποιός, και θα σας απαγγείλω το ποίημα «Προφυλάξεις» από την ποιητική συλλογή Εφηβεία της Λύθης της Κικής Δημουλά. Όταν βρέχει, δεν παίρνω ομπρέλα. Το θεωρώ δειλία. Το θεωρώ δειλία να προστατεύομαι από το ξεκάθαρο. Όταν δεν βρέχει, όσο και αν ευτυχεί ο ουρανός, όσο κι αν τον πιστεύω, ανοίγω την ομπρέλα μου. Δεν είναι ξεκάθαρη καιρική συνθήκη η ευτυχία. Ωραία. Καλησπέρα σας. Είμαι ο Αρσένης Αθανασίου, είμαι φαρμακοποιός εδώ στον Πειραιά. Συγχωρέστε μου για την καθυστέρηση, γιατί είμαι μαχόμενος ακόμη. Θα σας διαβάσω ένα δικό μου ποίημα, «Τα χρώματα». Μη μου σβήνετε τα χρώματα, μη κλέβετε την ομορφιά του κόσμου, αυτό το κόκκινο της φαγής, του έρωτα και της φωτιάς, το πορτοκαλί της καλοπέρασης και της χαράς, το πράσινο της προσμονής και της ελπίδας. Και εκείνο το λευκό που όλα όμορφα τα δείχνει, το σταθερό γαλάζιο, οι δύο θάλασσες του Αιγαίου μου, ακόμα και τούτο το μαύρο της θλίψης της εφηβείας και του φόβου μου την επιλογή. Μη μου σβήνετε τα χρώματα, πετάξτε από τα χέρια σας τη γομολάστιχα, αλλιώς βουβή, άχρωμη και άνευρη η πολιτεία μας θα μένει, σαν πεθαμένη. Ευχαριστώ πολύ.
Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Κτενά Αγαπητού Νανά και είμαι οδοντίατρος υγειονολόγος. Θα σας πω ένα ποίημα του Τίτου Πατρίκιου, «Ο δρόμος και η ζωή». Ό,τι κι αν λέμε, ό,τι κι αν κάνουμε, ό,τι κι αν σιωπηλά ή φωνακτά να ψηλαφούμε, κάποιοι άλλοι, μικρά παιδιά ακόμα, θα ζήσουν τα ίδια χιλιοϊπωμένα βάσανα, τις ίδιες απρόσμενες χαρές. Θα προσπαθήσουν να ανοίξουν καινούριους δρόμους, ξεκινώντας όμως από έναν που δεν διαφέρει και πολύ από τον δικό μας. Κάποτε αλλάζοντας, κάποτε ταλαιπωρώντας, κάποτε ομορφαίνοντας τη ζωή. Ζωή με 1000 πρόσωπα, ζωή μοναδική, ζωή δική μας και των άλλων. Ένα ποίημα μου από την πρώτη ποιητική μου ανθολογία, «Ουτοπία και Αναζήτηση», με τίτλο «Συνάντηση με τη Λησμονιά». Μαέστρο. Καλημέρα σας, κυρία μου. Πώς σας λένε? Είστε πλέον η καινούρια μου σύντροφος. Τι όμορφη. Λησμονιά είπατε? Α, ναι. Λησμονιά. Το θυμήθηκα. Τι κοιτώ? Τίποτα. Κάτι που έχασα. Αυτό που μου λείπει. Κι όμως, ήταν μια ζωή ολόκληρη. Μα δακρύσατε? Όλοι λένε ότι είστε σκληροί. Αλλά φτάνει. Γιατί κλείνετε την πόρτα? Δεν θα έρθουν άλλες? Κρίμα. Νόμιζα πως κάποια θα ερχόταν. Τελείωσαν όλα? Όχι. Εσύ έμεινες. Παντού. Ακόμη και εδώ. Γιατί είσαι το δικό μου το χτες. Το χτες της χαμένης μου αγάπης. Δίνος Χριστιανόπουλος, Αναστολή. Ό,τι ονειρεύτηκα τόσα και τόσα βράδια, ό,τι πεθύμησα με τόση αλλοφροσύνη, ό,τι σχεδίασα με τόσο πυρετό, μόλις εδώ, γλυκιά μου εξουθένωση, στα μάτια και στα χείλη τα αναστέλω. Για μια στιγμή, πιο απελπισμένα το αναβάλω. Γιατί μονάχα όταν τα χείλη μου σε χάνουν, η πονεμένη φαντασία μου σε κερδίζει. Ευχαριστώ.
άλλο. Είμαι ο αγαπητός γιατρός. Θα σας πω ένα ποίημά μου, την Άνοιξη. Όλα αυτά τα ποίηματα που έγραψα πριν 40. Όλα αυτά τα ποίηματα που έγραψα πριν 45 τόσα χρόνια τα είχα αφιερώσει στη γυναίκα μου, τη Γογό. Άνοιξη. Οι παπαρούνες μισογυρμένες απ' τον καιρό προσπαθούν να κρυφτούν απ' τον ήλιο με γοητευτική εδώ. Ανέμελα μαζί του ερωτοτροπούν, αλλά ανένδοτες στο τέλος θα μαραθούν. Τα στάχια ανεμοδέρνουν στον κάμπο και σμίγουν τη μοναξιά τους στο φύσιμα του βοριά, σαν τους ανθρώπους που ζουν μόνοι και κάπου ψάχνουν να βρουν παρηγοριά. Δυο γυφτοπούλες με ντέφια και ρούχα παρδαλά στείνουν χορό πάνω στα πέτρινα γιοφύρια και σκυρτά η ψυχή στην πρόκληση της άνοιξης που στο πέρασμά της του έρωτα τα πάθη ξυπνά. Το επόμενο ποίημα έχει γραφτεί το 2019 όταν έγινε η Συμφωνία των Πρεσπών. Ραγίζει η καρδιά και ματώνει. Φοράς κόκκινο κραγιόν και κρατάς μαύρο τριαντάφυλλο. Σπάνιο, μοναδικό, όπως η αγάπη για το παιδί σου. Γελάς και σε ζηλεύουν. Σε ζηλεύουν γιατί κοιτάς τον ήλιο, τη θάλασσα και τα αστέρια και μπορείς να χαίρεσαι. Αιώνες πριν ξεκίνησες τον πολιτισμό. Έγραψες ιστορία και σε γνωρίζει όλος ο κόσμος. Και συνέχισες. Έχτιζες, ώσπου έγινες ουρανοξύστης. Και είχες το θράσος να σταθείς δίπλα στους άλλους ουρανοξύστες. Τους δυνατούς και ψηλούς. Εσύ όμως ήσουν από χαρτί. Δεν σκέφτηκες ότι ένας δυνατός αέρας μπορεί να σε ρίξει. Δεν σκέφτηκες ότι λίγες σταγόνες βροχής μπορούν να σε λιώσουν. Κι όμως δεν έπεσες με τα χαστούκια του ανέμου, ούτε όταν σε χτυπούσαν οι άλλοι ουρανοξύστες καθώς ταλαντεύονταν. Και όταν έχασες το παιδί σου και οι ουρανοί έκλαιγαν μαζί σου, δεν έλειωσες. Έμεινες εκεί, σαν βράχος που το δέρνουν τα κύματα. Σαν το σύμβολό σου, την Ακρόπολη, που αιώνες στέκεται αγέροχη σε κάθε βροχή, χαλάζει και κεραυνό. Εσύ είσαι το ίδιο. Με το κόκκινο κραγιόν και το χαμόγελο. Κανείς δεν ξέρει ποτέ αν είσαι χαρούμενη ή αν πονάς. Στο σπίτι έχουμε πένθος. Δεν πέθανε κανείς, αλλά τα μάτια είναι βουρκωμένα και όλοι μας κλαίμε βουβά. Ποιος είπε ότι η απώλεια είναι μόνο θάνατος? Τι να πεις κι εσύ που αποχωρίστηκες στο παιδί σου? Τα βάζα γέμισαν με μαύρα τριαντάφυλλα. Και εσύ φοράς το κόκκινο κραγιόν από το αίμα της καρδιάς σου. Ευχαριστώ πολύ. Ναι.
Ο χρόνος είναι από την ποιητική μου συλλογή «Η Πόγια Διαδρομή». Άνοιξε μια χαραμάδα στο χρόνο και ό,τι θαύμα πίσω στα παλιά, μα και στα μελούμενα σ' αφήνει να κοιτάξεις. Θύμησες, εικόνες ξεθοριασμένες, χαρούμενες ή και λυπημένες το χτες. Το αύριο πάλι άγραφος χάρτης και σε καλεί να το ζωγραφίσεις. Μα τις μπογιές μόνο το τώρα σου τις διαθέτει. Στο χέρι σου λοιπόν και μόνο μένει αν το αύριο ασπρόμαυρο ή χρωματισμένο θα σε περιμένει. Ευχαριστώ. Ένα δικό μου ποίημα που γράφτηκε το 2009, εμπνευσμένο από άτομα τα οποία μαυρώνουν την πολιτική σκηνή με τον εγωισμό, τη φιλαυτία, την ανικανότητα και την ανηθικότητά τους. Η Δάφνη Μάσκα μου έγινε τιμή από τον δικηγόρο εκδότη του περιοδικού Τρίτη Χιλιετία, τον κ. Κεφάλα Μόσκου, να το συμπεριλάβει μέσα στα περιοδικά του. Η Δάφνη Μάσκα. Η δάφνηνη μάσκα σου έσπασε τη σιωπή της συνωμοσίας. Σταχτοπράσινα κομματάκια, πρασινοκίτρινα. Πάνινα κουρελάκια τα πήρε ο αέρας. Και από ψηλά έγιναν ίζημα λίθης σε ματωμένου ωκεανού την άβη σου. Εκεί κοίταται. Και εσύ γυμνός πίσω από της εξουσίας το πέτασμα. Τα άδεια μάτια σου κρύβεις πίσω από κόκκινα γυαλιά με φλόγες, ενώ τα κόκαλα που πατάς γίναν ατσαλένιες ελπίδες. Ατσαλένιες λεπίδες. Ελπίδες που σε καταπίνουν ειδονικά στη μηχανή της αντανάκλασης και το απόλυτο κενό όπου πάντα ανήκες. Δεν έχεις τι να χάσεις. Από την ποιητική συλλογή Χλόη Θερμοκηπίου της Κικής Δημουλά. Καλά τα βγάζει πέρα μοναξιά. Φτωχικά, αλλά τίμια. Αλλού κοιμάται αυτή και αλλού το εγκρατές σκεπτικό εάν. Μόνο καμιά φορά σε πειρασμούς την παρασύρει περιέργεια. Όφης προγενέστερος και πλέον φανατικός από τον νερόβραστον εκείνο της Μιλέας. Δοκίμασε, της λέει, μη φοβάσαι, δεν έχεις τι να χάσεις. Μονοτονία του Κωνσταντίνου Καβάφη. Τη μια μονότονη ημέρα, άλλη μονότονη, απαράλλακτη ακολουθεί. Θα γίνουν τα ίδια πράγματα. Θα γίνουν πάλι οι όμοιες στιγμές μας βρίσκουνε και μας αφήνουν. Μήνας περνά και φέρνει άλλον μήνα. Αυτά που έρχονται κανείς εύκολα τα εικάζει. Είναι τα χθεσινά, τα βαρετά εκείνα, και καταντά το αύριο πια, σαν αύριο να μην μοιάζει. Στο τρίτο και τελευταίο μέρος, μετά αυτό το υπέροχο ζευγάρι, το τόσο αγαπημένο που γνωρίσατε, το Μάνο και την Ανά, είχε έρθει στο ιατρείο μου κάποιος πολύ προβληματισμένος με τη σύζυγο
Και αυτό έγινε η αιτία που έγραψα αυτό το ποίημα που θα σας πω τώρα. Μαέστρο, όταν αναφέρει ο Κύριος την ώρα που μας βγάζει τα ισόψυχά του, όταν γεννιέμαι είμαι μικρός και αδύναμος. Όταν μεγαλώνω προδιαγράφομαι για να προσφέρω, αλλά όταν σκέφτομαι προσπαθώ, αλλά δεν μ' αφήνουν. Όταν φοβάμαι δεν υπάρχει ελπίδα. Όταν αρρωσταίνω απευθύνομαι σε σένα. Και όταν πεθαίνω απελευθερώνομαι από τη ματαιότητα. Ενώ εσύ, η σύζυγος όταν γεννιέσαι είσαι η αρχή μιας ψεύτικης συνέχειας. Όταν μεγαλώνεις γίνεσαι η προσωποποίηση της κακίας. Όταν κάθεσαι στον ήλιο θεωρείς ότι βγήκε μόνο για σένα. Και όταν κρυώνεις επιβάλλεις γύρω σου τη θαλπορή, αλλά μόνο για να ζεσταθείς εσύ η ίδια. Όταν φοβάσαι απαιτείς προσέγγιση για να μην νιώθεις μόνη. Όταν αρρωσταίνεις μισείς τους υγιείς. Και όταν πεθαίνεις συνεχίζεις να νομίζεις ότι υπήρξες κάποτε. Και μετά από όλα αυτά έχεις το θράσος να με παρουσιάζεις στους γύρω μας σαν δυο σώματα μια ψυχή. Οπότε τελικά συνεχίζεις να με υποβιβάζεις με το να με παρουσιάζεις και να με προσφωνείς κιόλας. Από εδώ το άλλο μου μισό. Ευχαριστώ. Τι σας είπα στην αρχή, οι ποιητές τα λένε όλα, τα είπαν όλα. Η ποίηση είναι η συνείδησή μας και τις συνειδήσεις συχνά πυκνά πρέπει να τις αφυπνίζουμε. Συνεχίζω στο τελευταίο μου ποίημα που έγραψα την ίδια χρονική περίοδο πριν 45 χρόνια, ο Ανεμόμυλος. Στα ερείπια του παλιού σου μεγαλείου βρεθήκαμε κι εμείς το μεσημέρι έρημε ανεμόμυλε και αναπνέοντας ειδονικά το θυμίαμα της ταπεινής μας κολακίας, εσύ κούνησες νοχελικά τη στεφάνη σου, ευχαριστώντας, όμως χωρίς ζωή πια να σκορπίσεις. Για να έχουμε ελεύθερη επιλογή, πρέπει να προηγηθεί γνώση, εμπειρία, να γίνει επίγνωση, να επέλθει η συνείδηση, ώστε πραγματικά η επιλογή μας να είναι ελεύθερη. Οδυσσέας με επιλογές. Δεν θέλω να μου σφραγίσετε τα αυτιά μου, το πλάνο τραγούδι των σιρήνων αφήστε μέχρι τα τρίσβαθα της καρδιάς μου, σαν κλέφτης να μπει και να τη λαιλατήσει. Λεύτερα τα χέρια μου,
την αμαρτία μέχρι τέλους να αγκαλιάσουν. Δεν θέλω γάντια την αφή να μου στερήσουν, το λάγνο κοηλί της θα χαϊδεύω κάτω από το φως του φεγγαριού σε μαγεμένη ακρογιαλιά. Όλα τα πρέπει και τα μη πίσω μου να τα αφήσω, σε κολλασμένα μπαρ να μπω και να αμαρτήσω. Άγγελοι και διάβολοι, σιρήνες μυαλοπλανεύτρες της σάρκας και της ψυχής, σε ατέρμονα λυτρωτικά ταξίδια πάρτε με μαζί σας. Γυναίκες, μύριες να γευτώ σε τούτο το ταξίδι, να πιω και να μεθύσω θέλω απ' της αμαρτίας το κρασί, πιωμένο από το κύπελο της ύλης σας. Να έχω αμαρτήσει τόσο στη ζωή μου, ώστε με πλήρη τη συνείδηση να ξέρω γιατί συγχώρεση ζητάω. Κι όταν στο θιάκι να μπω, να ξέρει η Πινελόπη πως ήταν και παρέμεινε η επιλογή μου η πρώτη. Ευχαριστώ. Η αλήθεια είναι ότι έχω συγκινηθεί με τα ποίηματα. Οι γιατροί τελικά και γενικώς οι υγειονομικοί είναι πολύ ευαισθητοποιημένοι. Εμείς χαιρετάμε όλους. Δεν έχουμε διαφορές μεταξύ μας. Ένα γκρουπ είμαστε όλοι. Οι υγειονομικοί του Πειραιά. Δεν ξεχωρίζουμε γιατρούς, φαρμακοποιούς, οδοντιάτρους. Όλοι είμαστε ένα και όλοι είμαστε δίπλα σας σε ό,τι μας χρειαστεί. Επειδή λοιπόν αγαπάμε τον άνθρωπο, γιατρέ μου, και είμαστε όλοι ευαισθητοποιημένοι, εγώ το επόμενο που θα διαβάσω είναι ο Δι Αρχαίας Δόξης. Έχει πλαισιώσει το θεατρικό Ελλάδα έρχομαι σπίτι, Greece I'm coming home, που αφορά τα μάρμαρα του Παρθενώνα, σε μια προσπάθεια που έγινε με την UNESCO στο Athens Marriott. Ευτυχώς είχαμε αρκετή προσέγγιση, ήρθε πολλής κόσμος. Να πω ότι το κείμενο, το θεατρικό, από αυτό το δρόμο έχει γραφτεί από τον Χρήστο Αρφάνη, που σας είπα και πριν, είναι το δίδυμό μου, το συγγραφικό μου δίδυμο, ο οποίος είναι σεναριογράφος, σκηνοθέτης και από μένα την ίδια. Και τιμή μας είχε κάνει να μας φωτογραφίσει και να μας βιντεογραφήσει ο Σπύρος Μιλωνάς, ο οποίος είναι και εδώ σήμερα. Τώρα όμως, που βρήκα και άλλους, αν μου επιτρέπετε, τρελούσαν εμένα, θα κάνουμε πολλά δρόμενα και πάρα πολλά με ΑΜΕΑ, που οι περισσότεροι ξέρουν ότι εγώ κάνω διάφορες δράσεις με ΑΜΕΑ. Θα το πω λίγο πατριωτικά, γιατί είναι αφιερώμενο σε όλους εμάς τους Έλληνες και στις μειονότητες των Ελλήνων που έχουν γεννηθεί στο εξωτερικό, και πιστέψτε με, είναι πιο Έλληνες και από εμάς. Ο Δι Αρχαίας Δόξης. Με ένα βλέμμα, μια ματιά, τα γάλματα τα ελληνικά στους αιώνες ξεχωρίζουν και τον κόσμο όλο φωτίζουν. Όμορφη κορμοστασιά και μια φλογερή ματιά φτάνουν σε όλους τους λαούς να δείξουν της Ελλάδος τη θωριά. Μια καριάτιδα σεμνή σε μια πόλη μακρινή κι η μετώπη Παρθενώνα κλοπημαία έχουν γεννεί. Ήρθε η ώρα η καλή στην Ελλάδα πια να έρθει ό,τι έχει πια κλαπεί και με δόξες και στεφάνια και γεμάτη περηφάνια θα γιορτάσουμε μαζί Έλληνες και όλοι οι λαοί. Το θεωρώ λίγο ασέβεια να κλείσω με μερικούς στίχους του Κωστή Παλαμά, ο οποίος είναι η αιτία που έγινα γιατρός. Όταν ήμουν στο δημοτικό διάβασα το θάνατο του παλικαριού. Είναι ίσως το μοναδικό, ίσως τα λίγα πεζά του Κωστή Παλαμά, το οποίο με δίδαξε πολλά πράγματα και έγινε η αιτία να θεραπευθώ από μία υποτίθεται ανίατη ασθένεια. Γιατί πίστευα πάντα ότι η ιατρική αναθεωρείται συνεχώς.
Και αυτό διδάσκει ο Παλαμάς σε αυτό το πεζό έργο του, το οποίο είναι εμπνευσμένο ίσως και από τις περιπέτειες που είχε με την υγεία του γιού του Άλκη, ο οποίος χάθηκε σε ηλικία 12 χρονών και έγινε αιτία να γράψει το περίφημο ποίημα του «Ο Τάφος» για το παιδί του. Τέλος πάντων, προς τιμή λοιπόν του Παλαμά που με έκανε γιατρό, θα διαβάσω αυτούς τους λίγους στίχους, μιας και η βραδιά είναι αφιερωμένη στην αγάπη, έτσι. «Σ' αγαπώ» λέγεται το ποίημα του Κωστή Παλαμά. «Σ' αγαπώ με τη γλώσσα του πολιού, τα ειδονού και μετάφραστα. Μόσα στο θαμπόν το νου μισοζούν, αργορεύουν από χάος λαός και εν αγώνια γυρεύουν τη μορφή και το φως. Σ' αγαπώ με όλα τ' άστρα του βαθιού μου ουρανού. Στάσου αγάπη μου, πλάστρα στο θαμπό μου το νου και τον ίσκιον του σμάρι βυζει γύρω σου. Πώς από σε για να πάρει τη μορφή και το φως». Πληθυντικός αριθμός. Ναι. Ο πληθυντικός αριθμός από την ποιητική συλλογή «Το ολίγων του κόσμου» της Κικής Δημουλά. Ο έρωτας. Όνομα ουσιαστικών. Πολύ ουσιαστικών. Ενικού αριθμού. Γένους, ούτε θηλυκού, ούτε αρσενικού. Γένους ανυπεράσπιστου. Πληθυντικός αριθμός. Οι ανυπεράσπιστοι έρωτες. Ο φόβος. Όνομα ουσιαστικό. Στην αρχή ενικός αριθμός και μετά πληθυντικός. Οι φόβοι. Οι φόβοι για όλα από εδώ και πέρα. Η μνήμη. Κύριο όνομα των θλίψεων. Ενικού αριθμού. Μόνον ενικού αριθμού. Και άκλητη. Η μνήμη. Η μνήμη. Η μνήμη. Το γράμμα της Κικής Δημουλά. Ο ταχυδρόμος, σέρνοντας τα βήματά του την ελπίδα μου, μου έφερε και σήμερα ένα φάκελο με τη σιωπή σου. Το όνομά μου γραμμένο απ' έξω με λίθι. Η διεύθυνσή μου ένας ανύπαρκτος δρόμος. Όμως ο ταχυδρόμος τον βρήκε αποσυρμένο στη μορφή μου, κοιτώντας τα παράθυρα που έσκυβαν μαζί μου, διαβάζοντας τα χέρια μου που έπλαθαν κιόλας μια απάντηση. Θα τον ανοίξω με την καρτερία μου και θα ξεσηκώσω με τη μελαγχολία μου τα άγραφά σου. Και αύριο θα σου απαντήσω, στέλνοντάς σου μία φωτογραφία μου. Στο πέτο θα έχω σπασμένα τριφύλια, στο στήθος καμένο το μενταγιόν της συντριβής και στα αυτιά μου θα κρεμάσω συλλογή σου τη σιωπή σου. Και τώρα εκτός από ποίημα θα παρακολουθήσετε και λίγο ένα θεατρικό δρόμενο από έναν άνθρωπο ο οποίος έχει, σας είχα πει και στην αρχή, έχει ανέβει στο Παλκοσένικο, τον έχουμε θαυμάσει στο Σανίδι, τον κέρδισε η φαρμακολογία, αλλά τον έχασε το Εθνικό Θέατρο και βέβαια ποτέ δεν είναι αργά, αλλά θα περιμένουμε.
Τι να πω. Το επόμενο ποίημα είναι το Δίνη του Χριστιανόπουλου, ο φωτογράφος. Μάλιστα. Σε αυτήν εδώ τη γειτονιά, σε αυτά εδώ τα μέρη, ο φωτογράφος θα έπρεπε να ήτανε ξεφτέρι, να κάνει τεχνίτης, μερακλής και από ομορφιά να ξέρει. Σε αυτήν εδώ τη γειτονιά, ας ήμουν φωτογράφος, να υπηρετώ την ομορφιά με τέχνη και με πάθος. Να έρχονται ομορφοκόρισα και λαϊκές παρέες, να παίρνουν πόζες όμορφες, καμαρωτές και ωραίες. Για 24 ώρες, αλλά και εβδομαδιαίες. Θα καλωσορίσουμε ακόμη την κυρία Μπουρδάκου, την κοινοτική σύμβουλο, την κυρία του Μαζάτου, την Αλέκα που μας ήρθε, την αντιδήμαρχο, και την αντιδήμαρχό μας Νανά Χαρβαλάκου, που θα θέλαμε να έρθει να μας πει ένα χαιρετισμό. Καλησπέρα σε όλες και σε όλους. Δυστυχώς απρόπτα συμβαίνουν. Είχαμε προγραμματίσει να ανοίξω την εκδήλωση και τελικά λόγω ενός τρακαρίσματος, όχι σε μένα, στην Κηφισίας παρέμεινα κινητοποιημένη για 1 ώρα δυστυχώς. Οπότε μάλλον θα κλείσω την εκδήλωση, κύριε Βαλιανάτο. Είναι μεγάλη μου χαρά και τιμή να είμαι ανάμεσά σας σήμερα. Η αγαπημένη μου φίλη, η πρόεδρος της Εταιρείας Γραμμάτων και Τεχνών, η Σοφία Παυλάκου, και όλα τα μέλη της Εταιρείας Γραμμάτων και Τεχνών, όσο και ο εκλεκτός Διονύσης Βαλιανάτος και όλοι οι συμμετέχοντες είναι πάντα εγγύηση για τέτοιες εκδηλώσεις τόσο υψηλού επίπεδου. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που είμαι εδώ μαζί σας σήμερα. Συγγνώμη για τη διακοπή. Αναμένω να συνεχιστεί η εκδήλωση και να απολαύσουμε όλα αυτά τα υπέροχα που έχετε ετοιμάσει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Επίσης, θέλω να ευχαριστήσω την πολύ αγαπημένη μας, την πρόεδρο των γυναικών Κρήτης και Νήσων Αιγαίου, που μας τίμησε και αυτή με την παρουσία της, την Άννα Δασκαλάκη, την καλή μας φίλη. Κλείνοντας, ο μαέστρος μας, ο Βασίλειος Θεοφιλίδης, έγραψε ένα ποίημα για τη σημερινή μέρα, για τους υγειονομικούς, με πολύ αγάπη και πάρα πολύ ευαισθησία και τρυφερότητα. Ελάτε, Βασίλεια. Καλησπέρα σε όλους. Καταρχάς, θέλω να ευχαριστήσω βαθιά, μέσα από τα βάθη της ψυχής μου, την πρόεδρο της Εταιρείας Γραμμάτων και Τεχνών Πειραιώς, την κυρία Σοφία Παυλάκου, όπως και όλους τους υγειονομικούς, οι οποίοι με τίμησαν να με προσκαλέσουν στη σημερινή εκδήλωση. Ήταν για μένα μία πανδεσία του νεοελληνικού ποιητικού λόγου, η οποία ήταν για μένα και μία πρόκληση να μπορέσω να βρω όσο γίνεται τα πιο κατάλληλα κομμάτια, τα μουσικά, με τα οποία μπορεί να γίνει αυτό το πάντρεμα μεταξύ των τεχνών της ποίησης και της μουσικής. Έκανα ό,τι μπορούσα προκειμένου
να ανταποκριθεί η μουσική μου επιλογή, οι μουσικές μου επιλογές στο πνεύμα του κάθε ποίηματος και πιστεύω ότι πήρατε μία μικρή γεύση από τα έργα της μεγάλης πιανιστικής φιλολογίας κατά κύριο λόγο, αλλά και της ελληνικής μουσικής, διότι η ελληνική μουσική, όχι ότι είναι δικιά μας, είναι η πιο όμορφη στον κόσμο. Πολεμάτε εχθρό με την κορώνα, αόρατο, χτυπάτε στον ταραγμένο αιώνα. Γιατροί και νοσοκόμοι, φαρμακοποιοί και άλλοι, δεν σας βαραίνουν οι ώμοι, δεν σκύβεται κεφάλι. Στο φως της επιστήμης ντυμένη στα λευκά, πολέμει κάθε φήμης που μας εξαπατά. Στου πόνου το κρεβάτι παλεύεται, τηρώντας τον όρκο του Ιπποκράτη και το σφιγμό γρικώντας. Τους υγειονομικούς μας εγκάρδια ευχαριστούμε, θωρούμε άγγελούς μας, για πάντα ευγνωμονούμε. Σας ευχαριστώ. Βλέπετε ότι ό,τι κάνουμε εδώ, το κάνουμε με την καρδιά μας. Όλα τα μέλη μας, γιατί και ο κύριος Βασίλειος Θεοφιλίδης είναι μέλος μας, και ο κύριος Βαλιανάτος είναι μέλος μας, και η κυρία Καρβαλάκου είναι επίτιμο μέλος μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλη αυτή την συντροφιά που μας κρατήσατε, που μοιραστήκατε μαζί μας αυτή την υπέροχη βραδιά. Και ελπίζουμε ότι στο μέλλον θα μπορέσουμε να σας προσφέρουμε και άλλες τέτοιες ποιοτικές και όμορφες, γεμάτες ευαισθησία και ποιότητα βραδιές. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μετά το καλησπέρα, ήρθε η ώρα της καληνύχτας, αφού σας ενημερώσουμε ότι η εταιρεία μας έχει ήδη προγραμματίσει, κατόπιν εισήγηση και της κυρίας Παυλάκου, θα κάνουμε καινούργια συνάντηση και σας θέλουμε μαζί σας, να είσαστε μαζί μας πάλι, όπου θα δείτε πάλι υγειονομικούς, αλλά μάλλον σε θεατρικό σανίδι. Επίσης, ξεκινάμε μία σειρά από πρώτες βοήθειες και ξεκινάμε από τα σώματα ασφαλείας και μετά στο κοινό, όπου μετά από αυτά που είδατε στην τηλεόραση, που άλλοι περίμεναν να πάει το ασθενοφόρο, αλλά δεν μπορούσε να πάει. Άλλοι περίμεναν να πάει γιατρός, αλλά μάλλον είχε πάει στους δικούς του. Οι μόνοι που μπορείτε να προσφέρετε βοήθεια είσαστε εσείς σε εσάς. Και ο χρόνος ζωής, μην το ξεχνάτε, είναι 3 λεπτά. Όλα αυτά θα σας τα αναλύσουμε από κοντά και είμαστε πάντα μαζί σας σε οτιδήποτε άλλο μας ζητήσετε και εμείς θα σας το προσφέρουμε. Να είστε πάντα καλά. Σας εύχομαι ό,τι καλύτερο.